Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα προσπαθήσω πολύ να φτιάξω ένα φυτό έτσι ώστε να μου αρέσει. Πριν από κάποια βίντεο σας είχα πει ότι κάποια φυτά θέλω να τα διώξω από την συλλογή. Την μπουκαρνέα, τη σεφλέρα και την τραντεσκάντια, την brightness. Εν τέλει τη σεφλέρα που τη φτιάξαμε προχθές, ο Θοδωρής την έβαλε στο μπαλκόνι, διότι τη θέλει απεγνωσμένα, οπότε τώρα είναι έξω. Την μπουκαρνέα ακόμα δεν έχω αποφασίσει πού θα τη δώσω και την τραντεσκάντια δεν τη θέλει κανένας. Οπότε θα προσπαθήσω λίγο να την φτιάξω έτσι ώστε να μου αρέσει για να την κρατήσω. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, στο παρελθόν έχω απλά πετάξει φυτό, γιατί δεν άντεχα ούτε καν να το βλέπω και συγκεκριμένα ήταν ένας κρότονας, ο οποίος κυριολεκτικά με είχε εξουθενώσει ψυχικά και πνευματικά. Οπότε απλά μια μέρα τον πήρα και τον πέταξα μέσα στη σακούλα, γιατί δεν άντεχα άλλο ούτε καν να τον βλέπω. Δεν νιώθω το ίδιο πράγμα με την τραντεσκάντια, μου αρέσει ως φυτό και δεν με έχει εξουθενώσει έτσι όπως ο κρότονας, απλά δεν μου αρέσει καθόλου έτσι όπως είναι. Οπότε θα προσπαθήσω κάπως να τη φτιάξω έτσι ώστε να μου αρέσει για να την κρατήσουμε στην συλλογή, γιατί κρίμα είναι, δεν θέλω να πετάω έτσι απλά φυτά. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Λοιπόν, για αρχή θα τη βγάλουμε από το γλαστράκι αυτό και από το χώμα. Θα τη μεταφέρουμε σε πον κανονικά. Τώρα πώς θα βγεις χωρίς να τα κάνουμε εδώ πέρα χάλια, δεν ξέρω. Ναι, ο κρότονας λοιπόν με είχε καταστρέψει. Εν τέλει δεν μου άρεσε καν τόσο πολύ ως φυτό όσο πίστευα ότι θα μου αρέσει. Ήθελε κάθε μέρα νερό, κάθε μέρα λιποθυμούσε κυριολεκτικά. Τον έβρισκα σε τραγική κατάσταση και τον ξαναπότιζα και ξανά και ξανά και ξανά και έπιασε και άκαρη κάποια στιγμή και δεν γινόταν απολύτως τίποτα, απλά δεν άντεξα και τον πέταξα. Και δεν πρόκειται ποτέ να ξαναπάρω κρότονα. Ποτέ. Όσοι έχετε δεν ξέρω πώς το κάνετε. Εσύ τώρα γιατί δεν βγαίνεις? Τώρα η τραντεσκάντια επειδή έχει πολύ μικρά ριζάκια θα είναι δύσκολο αυτό. Το χώμα δεν έχει κάτι και είναι δικό μου χώμα. Είχα κάνει μεταφύτευση σε αυτό το φυτό γιατί μια μέρα είχε πέσει από το ράφι. Αλλά δεν θα το κρατήσω το χώμα, ακριβώς επειδή θα είναι γεμάτο ριζάκια. Έχω πάρει κασπό καινούριο, το οποίο δεν το προόριζα για την brightness εδώ πέρα, αλλά μετά από λίγη σκέψη σκέφτηκα ότι μπορεί να ταιριάζει και ότι μπορεί όντως να είναι ωραίο. Μπορεί να της δώσει μια έτσι χάρη παραπάνω, οπότε θα το δοκιμάσουμε, να της δώσω μια ακόμα ευκαιρία. Τώρα θα σπάσουν πολλές ρίζες. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν έχετε κι εσείς πετάξει φυτό γιατί επιβδίσατε μαζί του. Είμαι πολύ περίεργη να δω τι έχετε πετάξει εσείς. Γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, όλοι έχουμε πετάξει κάτι.
Πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Δεν περίμενα, θα είναι τόσο δύσκολο. Η τερατισκάντια όπου την κόψετε και την ακουμπήσετε σε χώμα θα πετάξει. Θα βγάλει σίγουρα ρίζα και σίγουρα θα μεγαλώσει αρκετά. Είναι ένα φυτό που και να το διαλύσετε και να το πετσοκόψετε πάλι θα ξαναβγάλει. Δεν παθαίνει τίποτα. Ένα. Τι έχει γίνει εδώ πέρα? Γιατί είναι τόσο δύσκολο? Έχω ξεδανωθεί. Χριστός και Παναγία για ρίζες. Καλά, τώρα όλα αυτά σπάνε. Φαντάζομαι ότι όταν την πλύνω θα φύγουν πολλά από αυτά.
Και αυτό τι φάση είναι 1. Αυτό είναι 1. Οκ. Και αυτό? Καμιά φορά σκέφτομαι να πάω να φτιάξω τα νύχια μου και μετά σκέφτομαι ότι είναι πεταμένα λεφτά με αυτό που κάνω. Λοιπόν, νομίζω ότι και αυτό είναι 1. Όχι. 2. Έχει βγάλει και μωρά. Οκ. Και αυτό. 1. 2. Το σπάσα. Δεν θα μπω καν στη διαδικασία. Μου φτάνουν αυτά που έχω. Ή να μπω. Θα μπω. Μια χαρά είναι. Πολύ δυσκολία για ένα τόσο μικρό φυτό. Λοιπόν, θα βγάλω και λίγο έτσι τα ξερά τα φιλαράκια. Γιατί η Τραντεσκάντια γενικά αφήνει ξερά φιλαράκια πίσω της. Έτσι μεγαλώνει το φυτό. Στο τέλος του βίντεο θα σας δείξω και κάτι καινούριο που έχει βγει τώρα τις τελευταίες εβδομάδες. Η Τραντεσκάντια έτσι μένει. Αφήνει πίσω της καμένη γη κυριολεκτικά και πετάει παραπέρα στην άκρη. Αυτό είναι κάτι που, εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ ωραίο, είναι η αλήθεια. Αλλά έτσι κάνει το φυτό. Βέβαια, εγώ βλέπω ότι ανοίγει μάτια και σε άλλα σημεία, πιο κάτω. Και αναπτύσσεται. Οπότε ας ελπίσουμε ότι αν έχει μια καλύτερη θέση και λίγο παραπάνω φροντίδα και λίγο παραπάνω ήλιο, ίσως να μας προσφέρει μια πιο φουντωτή ανάπτυξη. Και να την αγαπήσω λίγο περισσότερο. Λοιπόν, πάει και αυτό. Οκ. Ωραία, λοιπόν, θα πάω να την πλύνω λίγο. Θα πλύνω και καλά τα φύλλα, γιατί η Τραντεσκάντια έχει την τάση να πιάνει σκόνη και να τώρα, ας πούμε, είναι όλα λερωμένα με την πούδρα από το χώμα, έτσι ώστε να είναι γελισμένη. Να, εδώ άμα δείτε, έχει κυριολεκτικά κολλήσει το χώμα επάνω στα φύλλα, επειδή είναι φυτό που έχει πάρα πολλά τρεχίδια επάνω στα φύλλα. Οπότε ναι, θα πάω να κάνω ένα αρκετά καλό πλύσιμο και θα τη φέρω να σας δείξω σε τι κασπό θα τη βάλουμε. Λοιπόν,
σου. Ήθελα απλά να σας δείξω αυτή τη ρίζα εδώ πέρα. Λοιπόν, εννοείται σε πον. Η αλήθεια είναι ότι έπρεπε η Κατερίνα να έχει πάει εδώ και καιρό σε πον. Ίσως έτσι καταφέρουμε να την κάνουμε πιο όμορφη. Το δοχείο που θα τη βάλουμε είναι αυτό εδώ. Η σκέψη είναι ότι είναι ψηλό, έτσι ώστε να φουντώσει εδώ πέρα πάνω και μετά να χυθεί γύρω γύρω και να φτιάξει έτσι ένα ωραίο κάτι. Αυτή είναι η σκέψη, τέλος πάντων. Οπότε θα βάλουμε πον και θα προσπαθήσω να την τοποθετήσω όσο το δυνατόν πιο καλά, να το πω, για να μπορέσω να της δώσω το σχήμα που θέλω, αν πάρει το σχήμα που θέλω, γιατί στο παρελθόν δεν με έχει ακούσει. Πάμε να ξεκινήσουμε με αυτό. Το βάζω λίγο ήρεμα το πον, γιατί σηκώνει σκόνη. Ναι, έχει πούδρα. Τέλος πάντων. Τώρα έτσι πως είναι αυτό το πράγμα, εγώ πώς θα το βάλω? Ότι τι? Θα προσπαθήσω να ακολουθήσω λίγο και την πορεία που έχουν αυτά τα φυτούλια. Εδώ. Εδώ στη μέση, μήπως βγάλεις και στη μέση τίποτα και φουντώσει εδώ. Κάπως έτσι. Εδώ. Όχι.
έχουν βγάλει όλα αυτά εδώ πέρα τα μικρά κάτω στη βάση και αυτά με δυσκολεύουν έτσι ώστε να τα τοποθετήσω όσο το δυνατόν πιο σωστά γίνεται. Γιατί τώρα όλα αυτά θα πρέπει εγώ σιγά σιγά να τα τραβάω προς τα πάνω καθώς θα βάζω το πον, γιατί δεν πρέπει να είναι όλα αυτά κάτω από το πον. Να το βάλω από εδώ. Ακραίο το πόσο πολύ δυσκολεύομαι. Okay, ας πούμε εδώ. Εδώ. Ναι, πρέπει να αρχίσω. Για να το πάμε τώρα σιγά σιγά. Okay. Έχω την εντύπωση, η αλήθεια είναι ότι άμα φύλλα, συγκεκριμένα από τη Τρετισκάντη, άμα τα φύλλα κουμπάνε πάρα πολύ στο πον ή αν κουμπάνε στο κεραμικό, θα ξεραθούν πολύ πολύ πιο γρήγορα. Έχω αυτή την εντύπωση. Τώρα ας πούμε αυτό το φύλλο εδώ πέρα. Okay.
Αυτό το φύλλο είναι ήδη σπασμένο, οπότε θα το βγάλω κατευθείαν. Ένα φύλλο είναι εδώ πέρα. Προσπαθώ πολύ. Προσπαθώ πάρα πολύ, ίσως λίγο υπερβολικά πολύ. Χάλ. Αχ, Θεέ μου. Α! Τι θα γίνει με αυτά τα ριζάκια, γιατί δεν κάθονται κάτω? Λίγο ακόμα πόνο από εδώ. Απλά για να φαίνεται λίγο πιο ομοιόμορφο. Εντάξει, δεν θα είμαι κακιά, γιατί όλα τα φυτά όταν τα κάνεις μεταφύτευση είναι χάλια. Θα της δώσουμε το χρόνο της. Στον ορίζοντα, στο δικό μου το κεφάλι φαίνεται κάτι όμορφο. Πολύ μακριά στον ορίζοντα, αλλά φαίνεται κάτι όμορφο. Αν έχει πέσει πετραδάκι όμως εδώ πέρα μέσα δεν θα βγάλει φύλλο αυτό. Ναι, εντάξει, όχι, εντάξει. Θα της δώσουμε τον χρόνο που χρειάζεται. Δεν φταίει αυτή που είναι έτσι. Όλα θα πάνε καλά. Ναι, λοιπόν, όχι, θα σταματήσουμε εδώ.
Θα την αφήσουμε στην ηρεμία της, να βγάλει τις καινούργιες της ρίζες. Θα την ποτίσω λίγο αύριο, ίσα-ίσα λίγο νερό, να ξεκινήσουν σιγά σιγά να πιάνουν οι ρίζες, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο φυτό σε τέτοιες καταστάσεις. Θεωρώ ότι πάρα πολύ γρήγορα θα αρχίσει να αλλάζει αυτή η εικόνα και θα εκτιμήσω πάρα πολύ άμα αρχίσει και φουντώνει και γίνει λίγο πιο όμορφη. Όχι ότι δεν είναι όμορφη, λίγο πιο περιποιημένη τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε θα σταματήσουμε εδώ. Πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, θέλω να σας δείξω αυτό. Η Στρελίτσια βγάζει καινούριο φύλλο. Το έχω δει εδώ και κάτι μέρες, αλλά ήθελα να σας το κρατήσω για το βίντεο. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Αναρωτιέμαι πόσο μεγάλο θα είναι σε σχέση με το προηγούμενο. Και ναι, είναι η πιο εντυπωσιακή ανάπτυξη για μέσα στο καλοκαίρι. Και θα δούμε μήπως έχει ανοίξει μέσα σε κάνα 2 περίπου εβδομάδες. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα δείξω πίστη και πιστεύω ότι όντως κάτι θα γίνει πολύ καλύτερο εδώ πέρα. Ο Τεός συνέχεια μου λέει ότι είναι πάρα πολύ ωραίο φυτό και ότι εγώ έχω πρόβλημα με αυτό το φυτό. Αλλά ναι, όχι, πραγματικά πιστεύω ότι θα πάνε καλύτερα τα πράγματα εδώ πέρα. Νομίζω ότι της ταιριάζει και πάρα πολύ και το δοχείο, αυτό το ωραίο το μπολ. Και ναι, πιστεύω ότι όντως θα πάνε τα πράγματα πολύ καλύτερα και θα γίνει πολύ όμορφο φυτό και θα το κρατήσουμε. Δηλαδή, εντάξει, δεν θέλω να τα πετάω έτσι τα φυτάκια, αφού κανένας δεν ήθελε αυτή τη στιγμή μια τερατισκάντια. Οπότε αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα και ελπίζω να σας κράτησα και εγώ καλή παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!